Μπορούμε τώρα να παίξουμε με τα Selective Colors και να φτιάξουμε τα χρώματά μας. Πάμε στο Image, Adjustments και Selective Color. Μπορούμε επίσης να κάνουμε τοπικό Sharp σε σημεία ώστε να αναδείξουμε λεπτομέρεια. Πώς θα καταφέρουμε να μην κάνουμε Sharp και στα άστρα? Πηγαίνουμε στο Action Select Stars . Βλέπουμε τώρα ότι έχουμε επιλέξει όλα τα άστρα μας. Πάμε Select, Modify και Expand. Το ορίζουμε στο 1. Βλέπουμε ότι αγκαλιάζουμε λίγο καλύτερα τα άστρα με αυτόν τον τρόπο. Υπάρχει περίπτωση να έχουμε πιάσει σημεία του νεφελώματος. Μπορούμε με το λάσο στο άδειο κουτάκι να πάμε να αφαιρέσουμε αυτά τα σημεία. Θέλει υπομονή, αλλά αξίζει τον κόπο, διότι θα πάρουμε σβάρνα και αυτά τα σημεία και δεν το θέλουμε. Αφού λοιπόν τελειώσουμε, κάνουμε δεξί κλικ, πατάμε Feather 1, ξανά δεξί κλικ, Select Inverse. Στην ουσία τώρα αντιστρέψαμε το λάσο, δηλαδή αυτή τη στιγμή πιάσει το υπόβαθρο χωρίς τα άστρα. Πάμε να δούμε. Κάνουμε δεξί κλικ και copy. Παρατηρούμε τώρα ότι έχουμε ένα καρέ, μόνο το νεφέλωμα, χωρίς τα άστρα μας. Πάμε και το ορίζουμε σαν lighten. Βλέπουμε δεν υπάρχει καμία διαφορά, είτε το έχουμε είτε δεν το έχουμε. Πάμε στο Action, High Pass Layer Sharpening. Το επιλέγουμε.
Ορίζουμε όσο θέλουμε. Πατάμε OK. Πάμε στο Brush Tool. Ορίζουμε το μέγεθος της βούρτσας. Και πάμε στο Color. Όσο πιο λευκό είναι, τόσο περισσότερο Sharp κάνουμε πάνω στη φωτογραφία μας. Αν θέλουμε να σβήσουμε ή κάναμε κάποιο λάθος, το πάμε στο μαύρο και πάμε και σβήνουμε την κίνηση που κάναμε. Το βάζουμε εκεί γύρω στο 15% και πάμε και τονώνουμε τα σημεία που μας αρέσουν. Έτσι πάμε και κάνουμε Sharpen μόνο στο νεφέλμα και όχι και στα άστρα μας. Παρατηρούμε ότι τα άστρα δεν παθαίνουν τίποτα. Όταν τελειώσουμε κάνουμε δεξί κλικ, Merge Visible. Μπορούμε επίσης με τα Select Stars να δώσουμε περισσότερο χρώμα στα άστρα μας. Ξαναπηγαίνουμε πάλι Select, Modify και Expand, πατάμε 1, OK. Βάζουμε Feather 1. Μπορούμε με Ctrl H να σβήνουμε και να εμφανίζουμε το λάσο μας. Όπως είμαστε τώρα, κάνουμε δεξί κλικ, Copy και έχουμε ένα layer μόνο με τα άστρα. Πάμε και το ορίζουμε Saturation. Πάμε στο Image, Adjustments, Hue Saturation και δίνουμε λίγο. Βλέπουμε έτσι, τονίζουμε λίγο τα άστρα μας. Επίσης μπορούμε να μικρύνουμε και λίγο τα άστρα μας. Έτσι όπως είμαστε, κάνουμε ένα duplicate στα άστρα και τα ορίζουμε σαν darken. Σβήνουμε προς το παρόν αυτό και κάνουμε merge visible. Ανοίγουμε πάλι αυτό, πάμε στο filter, other και minimum. Βάζουμε ένα, OK. Χαμηλώνουμε το opacity και το αφήνουμε εκεί που μας αρέσει.
Αν θέλουμε να φτιάξουμε τη χρωματική απόδοση της φωτογραφίας μας, πηγαίνουμε στο Image, Adjustments και Color Balance. Προσπαθούμε να φέρουμε ένα ουδέτερο μαύρο πίσω στο υπόβαθρο, να μην είναι πολύ μπλε, ούτε κόκκινο, ούτε πράσινο.